Γεια σας. Στην παρουσίαση αυτή θα δούμε με ποιο τρόπο τοπικά διαβαθμιζόμενα δυναμικά συμβάλλουν στη δημιουργία δυναμικού ενέργειας ή επίσης και στην καταστολή ενός δυναμικού ενέργειας. Ας θυμηθούμε καταρχήν τι είναι το δυναμικό ενέργειας. Πρόκειται για ένα δυναμικό, χαρακτηριστικά του οποίου είναι η αλλαγή πολικότητας από αρνητικές τιμές σε θετικές και ξανά πίσω αρνητικές. Το δυναμικό ενέργειας είναι απόλυτα συμβατό με την αρχή του όλου ή του μηδενός, σύμφωνα με την οποία είτε υπάρχει είτε όχι. Για τον λόγο αυτό, ένα δυναμικό ενέργειας αναπαρίσταται ως ένα απλό συμβάν. Δεν υπάρχει μηδέν, υπάρχει ένα. Δεν μας ενδιαφέρει ούτε το πλάτος του, ούτε η διάρκεια του. Απλά μόνο αν υπάρχει. Το αποτέλεσμα της ύπαρξης πολλών δυναμικών ενέργειας και ο τρόπος με τον οποίο αθροίζονται στο νευρικό σύστημα ενός έμβιου οργανισμού έχει ως αποτέλεσμα την εκδήλωση μιας συμπεριφοράς. Μια συμπεριφορά διαφορετική από κάποια άλλη έχουν ως χαρακτηριστικά διαφορετική συχνότητα και διαφορετικό μοτίβων δυναμικών ενέργειας. Ο εγκέφαλος έχει τη βάση του σε ένα ψηφιακό σύστημα διαδικό για την ακρίβεια. Και το λέμε ψηφιακό γιατί τα βασικά ψηφία είναι το 0, όπως εξηγήσαμε και πριν, και το 1. Ένας αριθμός, για παράδειγμα το 5, είναι μια ακολουθία στο διαδικό σύστημα με ψηφία 0-1. Το αντίστοιχο επίσης ισχύει για έναν αριθμό το 2. Αν αυτοί οι αριθμοί προσθεθούν, 5 και 2, 7, έχουμε ως αποτέλεσμα την αντίστοιχη άθρηση σε επίπεδο των ακολουθιών των διαδικών συστημάτων, των επιμέρους. Γυρίζουμε τώρα σε ένα νευρικό κύτταρο. Θεωρούμε την ύπαρξη δύο διαγερτικών συνάψεων α και β και μίας ανασταλτικής γ. Κυρίως οι διαγερτικές συνάψεις υφίστανται στις δεντριτικές περιοχές, ενώ οι ανασταλτικές υφίστανται στο κυταρικό σώμα. Αυτός είναι ο γενικός κανόνας. Δεν σημαίνει ότι όλες οι ανασταλτικές υφίστανται στο κυταρικό σώμα ή ότι όλες οι διαγερτικές συνάψεις υφίστανται στην δεντριτική περιοχή. Θεωρούμε λοιπόν ότι κάθε διαγερτική σύναψη δημιουργεί ένα τοπικά διαφαθμιζόμενο εκπολωτικό δυναμικό, εδώ, χρώματος μπλε, και το λέμε τοπικά διαβαθμιζόμενο γιατί είναι τέτοιο ώστε να μην ξεπερνάει τον ουδό. Το διεγερτικό μετασυναπτικό δυναμικό προκαλεί μείωση της ηλεκτροδυναμικότητας και κατόπιν επαναπολώνεται για να επιστρέψει στην αρχική τιμή του δυναμικού ηρεμίας. Αντίστοιχα, η διεγερτική σύναψη Β σε κάποια άλλη χρονική στιγμή δημιουργεί ένα άλλο διεγερτικό τοπικά διαβαθμιζόμενο εκπληκτικό δυναμικό. Ενώ η σύναψη Γ, η οποία είναι ανασταλτική, δημιουργεί ένα διαβαθμιζόμενο υπερπολωτικό δυναμικό. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε αύξηση της ηλεκτρονικότητας. Όπως θα παρατηρήσετε, οι χρόνοι των συνάψεων α, β και γ είναι διαφορετικοί. Και αυτό αντανακλάται κάτω στην διαφορετικότητα της εμφάνισης των τοπικά διαβαθμιζόμενων δυναμικών. Ο χρόνος επαναπόλωσης είναι καθοριστικός, καθώς βάσει αυτού οποιοδήποτε τοπικά διαβαθμιζόμενο δυναμικό επανέρχεται στην τιμή του δυναμικού ηρεμίας, είτε διεγερτικό είτε ανασταλτικό. Εδώ θα παρατηρήσουμε ότι οι διεγερτικές συνάψεις α και β απέχουν χρονικά αρκετά μεταξύ τους, οπότε το δυναμικό της σύναψης Β όταν ξεκινά όταν το δυναμικό της σύναψης Α έχει πλήρως επαναπολωθεί. Και αντίστοιχα για το δυναμικό της σύναψης Γ. Ξεκινά όταν το δυναμικό της σύναψης Β έχει πλήρως επαναπολωθεί. Κοιτάξτε τώρα τι συμβαίνει όταν ο χρόνος άφιξης του δυναμικού
της συνάψεως Β είναι πιο σύντομα. Θα έχουμε μια τέτοια εικόνα? Η απάντηση είναι πως όχι. Το δυναμικό της σύναψης Β θα πατήσει εκεί που αρχικά είχε φτάσει το δυναμικό της σύναψης Α. Δηλαδή θα έχουμε μία υπέρθεση χρονική. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται χρονική υπέρθεση. Εάν αυξήσουμε τη συχνότητα, δηλαδή το δυναμικό της σύναψης Β υφίσταται σε συντομότερο χρονικό διάστημα σε σχέση με το Α, τότε παρατηρούμε ότι είναι σε θέση η χρονική αυτή υπέρθεση να πιάσει τον ουδό με αποτέλεσμα τη δημιουργία δυναμικού ενέργειας. Είναι λοιπόν γεγονός ότι η αύξηση της συχνότητας δύναται να αυξήσει την πιθανότητα δημιουργίας δυναμικού ενέργειας. Όταν τα δυναμικά ενέργειας υφίσταται σε διαφορετικό χρόνο, έχουμε χρονική υπέρθεση. Θα μπορούσαν όμως τα δυναμικά ενέργειας με πολύ μικρή πιθανότητα να υφίσταται στον ίδιο χρόνο. Σε αυτή την περίπτωση θα έχουμε μία χωρική υπέρθεση. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Θα έχουμε ένα διπλασιασμό του σήματος, το οποίο πιθανόν εδώ για παράδειγμα δεν δημιουργεί δυναμικό ενέργεια γιατί δεν ξεπερνάει τον ουδό. Εδώ όμως για παράδειγμα θα μπορούσε να ξεπεράσει τον ουδό και να δημιουργήσει δυναμικό ενέργειας. Δηλαδή πρόκειται για το τοπικά διαβαθμιζόμενο διαγερτικό δυναμικό επί 2. Πόσο πιθανή είναι η χωρική υπέρθεση, δηλαδή τα δύο δυναμικά να συμπέσουν ταυτόχρονα? Όσο πιθανό είναι να βάλουμε δύο παιδιά στην άκρη μιας λίμνης, να τους ζητήσουμε να πετάξουν δύο βότσελα και να τα πετάξουν ταυτόχρονα. Τόσο λοιπόν μικρή πιθανότητα. Ας πάμε τώρα και στην περίπτωση της ανασταλτικής σύναψης Γ. Θα μεταφέρουμε όσο γίνεται πιο κοντά το, χρονικά τη σύναψη τύπου Β, οπότε θα παρατηρήσουμε εδώ ότι θα έχουμε ένα είδος χρονικής υπέρθεσης και θεωρούμε ότι έρχεται σε σύντομο χρονικό διάστημα και η σύναψη Γ. Η σύναψη Γ είναι ανασταλτική, οπότε δημιουργεί ανασταλτικό μετασυναπτικό δυναμικό, υπερπολωτικό με λίγα λόγια, οπότε προσέξτε, εδώ θα συμπέσει εδώ. Οπότε τι θα έχουμε? Το βάφουμε με χρώμα κόκκινο, μία υπέρθεση αυτού του τύπου, η οποία θα καταστήλει πλήρως μια πιθανότητα δημιουργίας δυναμικού ενέργειας. Εδώ λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι στις χωρικές συνάψεις δηλαδή που συμβαίνουν στο ίδιο χρονικό σημείο, υφίσταται η άθρηση του τύπου συν-πλην, δηλαδή αν δύο διεγερτικές συνάψεις ταυτόχρονες είναι δυνατόν να δημιουργήσουν δυναμικό ενέργειας, τότε αν υφίσταται μία ανασταλτική ταυτόχρονα, 2 μείον 1, 1, άρα λοιπόν καταστέλλεται η περίπτωση δημιουργίας δυναμικού ενέργειας. Συμπερασματικά, τα δυναμικά ενέργειας, ο χρονισμός τους για την ακρίβεια, είναι αυτός ο οποίος ευθύνεται για την δημιουργία χρονικής χωρικής υπέρθεσης ή και όχι. Αυτό εξαρτάται από την συχνότητα αυτών. Όσο πιο
μικρή είναι η απόσταση των δυναμικών ενέργειας στις συνάψεις, τόσο μεγαλύτερη πιθανότητα δημιουργίας χρονικής υπέρθεσης. Αυτά και σας ευχαριστώ.